Ο σημερινός καλεσμένος είναι ένας άνθρωπος που δεν μπορείς να αγνοήσεις με τίποτα. Ανήκει σε εκείνους τους ανθρώπους που ή θα τους λατρέψεις ή θα τους αντιπαθήσεις. Σε καμία περίπτωση όμως δεν σε αφήνει αδιάφορο. Ξεκίνησε χωρίς χρήματα, με πολύ πείσμα, να κάνει κάτι δικό του. Και σε λίγο σχετικά χρονικό διάστημα έφτιαξε μια επιχείρηση που τη γνωρίζει όλος ο κόσμος της εστίασης, με όνομα που σε 2 λέξεις συμπυκνώνει αυτό που πρέπει να κάνετε όλοι εσείς για να μην μείνετε πίσω. Καλωσορίζω στο σημερινό επεισόδιο τον ιδρυτή, CEO του restaurantmarketing.gr, Χρήστο Ορφανίδη. Γεια σου, Χρήστο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, Σοφία. Σε ευχαριστώ που ήρθες από τη Θεσσαλονίκη με δύσκολες καιρικές συνθήκες, ειδικά για το Horeca Heroes. Είναι μεγάλη μου χαρά. Εγώ σε ευχαριστώ για την τιμή που μου κάνεις και με προσκάλεσες να είμαι εδώ. Και καταρχάς, τι ωραίο introduction ήταν αυτό. Δεν το πιστεύεις ούτε εσύ? Ούτε εγώ δεν το πιστεύω. Τα είπες απίστευτα, πραγματικά. Γιατί πρόδωσες την εστίασή σου στο χώρο του Horeca? Λοιπόν, δεν πρόδωσα την εστίαση. Έτσι φαίνεται. Όχι, αγαπάμε εστίαση, νομίζω φαίνεται. Έτσι. Λοιπόν, αγαπάμε εστίαση, τρώμε έξω, έχουμε πολλούς συνεργάτες, όπως είπαμε, σε πάνω από 20 πόλεις. Μας αρέσει αυτός ο κλάδος, τον έχουμε μάθει πάρα πολύ καλά. Προσφέρουμε εξαιρετικές υπηρεσίες και βοήθεια στον κλάδο αυτό. Ωστόσο, υπάρχει και άλλη ανάγκη.